Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο στο κανάλι μας. Θα κάνω την Κατερίνα. Στο σημερινό βίντεο έχουμε mystery box με Pokemon Snacks. Πάρ' το. Το περιμένω αυτό το βίντεο από τότε που κάτι είχε γίνει με τα Pokemon που μου το έσκαγε συνέχεια χορηγούμενο, Κώστα. Έλα, άνοιξέ το. Που σημαίνει στο κανάλι μου στο YouTube μπορείτε να μπείτε τώρα και να δείτε το βίντεο στο οποίο κάνουμε. Ανοίγουμε viral snacks. Σου δαγκώνω το δάκτυλο τόση ώρα. Έλα, είναι τη δουλειά τα. Τελευταία. Σιγά σιγά, πάμε. Αξίζει! Φαίνεται να είναι καλό. Συγγνώμη, το δικό μου ήταν πολύ μούφα αυτό που είδα εδώ μέσα. Πω, Να εγώ βγάλω μόνο- την Pokéball πρώτη. Μόνο αυτή βλέπω εγώ. Να βγάλω την Pokéball. Σε παρακαλώ. Ό,τι και να είναι, το βάζεις. Τέλειο. Δεκόρ πήραμε, τι λέει. Μασόμενη καραμέλα. Είναι ένα από αυτά τα Pokemon μέσα. Λοιπόν. Τι λέει. Δεν ξέρω όλα τα Ιαπωνικά, μόνο ένα γράμμα ξέρω. Οπότε. Λοιπόν, τα είναι Pokemon τα οποία μπορεί να βρούμε εδώ μέσα είναι αυτά εδώ. Ποια Pokéball είναι αυτή, ρε Κώστα? η Heavy Ball. Είναι μια Heavy Ball. Εγώ λέω ότι μέσα θα έχει Pikachu. Εγώ λέω μέσα ότι θα έχει ένα τατσουγκίρι. Το δρακό. Το δράκο. Το μικρό ψαράκι. Χάσα. Έχει ένα. Δεν τρώγεται. Όχι. Τι τρώγεται? Αυτό εδώ. 0. Ήταν αυτά. Συγγνώμη, δεν θα φάμε το Pokemon. Φάει αυτό εσύ και πες μου τι γεύση έχει. Αυτό ήταν το κουπετάκι που θα φάμε. Οπότε η Heavy Ball μέσα είχε ένα χέρακρο. Νιώθω σκάμ. Βέβαια, πάρα πολύ ωραίο όλο αυτό το παιχνίδι, αλλά δεν το τρώω, ρε, δεν με νοιάζει, άστο. Κουφετάκι. Θα το ήταν. φάει η Μαλβίνα. Πάρε Μαλβίνα να φας. Δική μου, ευχαριστώ πολύ. Λεμονάκι. Λεμονάκι. Απλά ένα Λεμόνι. τσιχλάι. Τσικλολεμονιά. Όχι, τσίχλα. Είναι μασόμενο λέει καραμέλα, οπότε τη μασάς και την τρως. Και εξαφανίζεται. Μέχρι ώρας πάντως έχει την αίσθηση της τσίχλας. Βαθμολογία. 0 δεν ήταν τώρα ρε 0. εσύ. Και εσύ που Δεν ήταν καν snack. Αυτό, ναι. Έχουμε πάρει snacks και ήταν ένα δωράκι. Άντε, βγάλτε επόμενο. Εγώ. Τι είναι αυτό? Είναι ο Captain Pikachu. Αυτό είναι brownies. Είναι ο Captain Pikachu. Πραγματικά, ό,τι θες βάλε μου. Βάλε μου ό,τι ζαχαρωτό θες και βάλε μου απλά Pokemon. Αυτός ο ενθουσιασμός θα είναι στάντα. Ξέρεις τι βλέπω εγώ. Νιώθω ότι θα έχει κάποιο μεγάλο αυτοκόλλητο, κάτι τέτοιο. Όλα το ίδιο θα είναι. Τι χρώμα θέλετε? Έχει τον Captain Pikachu, έχει το δικό σου το Fuecoco Το ίδιο θα είναι. και Sprigatito. Και τι είναι αυτό το μαύρο? Και ένα Shiny Rayquaza. Να δούμε αν είναι το ίδιο έτσι. Ένα μπισκοτάκι έχει. Ούτε αυτοκολλητάκι τίποτα μέσα. Τούα. Παρ' όλα αυτά χαίρομαι εγώ. Απλά brownie, δεν είναι κάτι. Ένα πεντανόστιμο μπισκοτάκι. Εμπειρία 10 και μπισκοτάκι 8. Στο καφέ είναι. Ναι, αυτό που δίνουν καφετέριες είναι, παιδιά. Μπισκοτάκι 8. Πάνω από ξηραμένο brownie. Ναι, αυτό. Το έχει πάρει και μαζί. Συγγνώμη, η συσκευασία είναι ό,τι καλύτερο έχω δει. Ναι. Δεν νομίζω ότι θα μπορώ να το Είναι κάνω. τόσο όμορφα. Αυτά είναι τα ψεύτικα παγωτά που μου παίρναν από το περίπτερο γιατί δεν θα πάγωνε ο λαιμός μου. Πάρε και εσύ ένα. Κάτσε κάτω, Λίζα. Και αυτό που περιμένουμε σε όλα τα δωράκια έχει αυτοκόλλητα Pokemon. Εντάξει. Κάνω κι εγώ. Τι παγωτό είναι αυτό? Δεν ξέρω. Και λέει, αχ, δεν το βάλετε στο ψυγείο. Κρίμα. Κι όμως, κοίτα. Ρε, τι λες, τι ωραία συσκευασία προσεγμένη. Μάλλον είναι όλα το ίδιο. Γιατί είναι αυτό? Η Κατερίνα πήγε επί τόπου στο ψητό. Άμα είναι να το φάει έτσι. Το καλύτερο πράγμα που έχει φάει. Για να δω. Έχει σαν βαφλάκια γύρω-γύρω, μέσα βαφλάκια κάτω, λευκή σοκολάτα πάνω. 100 στα 10. Από εμφάνιση, από γεύση, από διασκέδαση. Είχε και δώρο αυτοκόλλητα. Εντάξει. Τι είναι αυτό, μπεργκεράκια? Να δω μία. Είναι ζελεδάκια. Ζελεδομπεργκεράκια. Τώρα πώς σχετίζεται με το Pokemon δεν ξέρω. Αλλά η συσκευασία είναι τόσο ωραία. Όπου μυρίζει από μόνο του πάρα πολύ. Πάρε ένα. Είναι διαφορετικά, όχι. Είναι όλα ίδια. Όλα ίδια είναι. Είναι απλά το ίδιο προϊόν με άλλη συσκευασία. Δεν μπορώ να ξεράσω. Μυρίζει τσικλόφουσκα. Λοιπόν, σαν μπεργκεράκι είναι αυτό εδώ. Το μπεργκεράκι. Θα φάμε λίγο από το ψωμάκι για αρχή. Είναι ξεχωριστά. Ναι, κλασικό. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Κλασικό ζελεδάκι. Το μαρούλι. Δεν έχει κρέας. Έχει διαφορά. Καμία. 2. Άντε 5 για τη συσκευασία. Τι θα ψηφίζουμε τσάμπα για τη συσκευασία επειδή είναι όλα Pokemon? Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Όντως. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Είναι πιο ιδιαστικό. ακριβώς τις γεύσεις μου για ζελεδάκι. Τα ανοίγω, τι είναι, ούτε αλμυρά ούτε τίποτα, απλά ζελεδάκι. Να δω. Ναι, γιατί θέλουν να έχουν τα παιδάκια χαρούμενα, όχι να τους κάνουν χαχα, θα καείς όλη την ώρα. Τα ανοίγω. Καλά που τα φάγαμε τελευταία τα Pokemon. Πάρε ένα Charmander. Δείξτε το. Τι. Εγώ θα φάω ένα Pikachu.
Ήρθε η μέρα που θα φάω Charmander. Πάμε να δούμε. Η Μαλβίνα δεν φάει. Πάρε ένα Eevee, Μαλβίνα. Είναι ξινό και ωραία. Λοιπόν, έχει και Squirtle και ένα Bulbasaur βλέπω. Τι βαθμολογία βάζουμε όλοι γι' αυτό? 10. 10 εσύ. 7. 5. Και πουράκια! Πίκατσου. Πάμε να φάμε τα μπισκοτάκια. Έχει μόνο 3 τέτοια. Και κοιτά. Δεν μπορώ να σε ανοίγουμε φακελάκι Pokemon. Ανοίγω ένα να μοιραστούμε όλοι, Ναι. Κινητό μας υπάρχει. Τι περιμένουμε, να έχει γεύση Πικατσού? Απλό στίξ με σοκολάτα. 5. Εντάξει. Για τη συσκευασία και γι' αυτό εδώ. 7. Ναι, Δεν μ' αρέσει όμως. ναι. 6. Δεν έχει κάτι ιδιαίτερο. Πάμε στο επόμενο. Ωραία. Όπως λες ωραία, εγώ λέω ωραίο. Πάμε ωραίο Pokemon από Φράουλα. Έλα ρε. Πάμε να τα δούμε πως είναι. Φράουλα. Φράουλα Pokemon ωραίο. Να ανοίγω να δω τι έχει μέσα. Το μπισκοτάκι είναι Squirtle αυτό που Τι βλέπω. λες? Γράφει όμως Squirtle. Κοίτα, εγώ δεν θα το φάω. Bulbasaur. Δεν θα το φάω γιατί δεν μ' αρέσει η φράουλα καθόλου. Μου είναι ξινή και δεν μπορώ, ειδικά σε αυτή τη μορφή. Θα πω 0 πριν το φάω. Οπότε Μαλβίνα. Κλασικό ωραίο που σου αρέσει εσένα με φράουλα. Πάρα πολύ ωραίο. Κοιτάω να δω άμα έχει κάτι Αλλά άλλο. Pokemon, Να, εδώ έχει Sneevy. Νιου. Ένα τραντίνι. Το καλύτερο το αφήσαν για το τέλος. Μια Master Ball. Είχε κι άλλη μπάλα. Ναι. Με ένα κουφετάκι μέσα. Προφανώς. Οπότε η βαθμολογία θα είναι ίδια, αλλά τι Pokemon θα έχει αυτή τη φορά μέσα? Ήδη. Πάμε να βρούμε. Α, έχει να διαλέξω. Ναι, τα ίδια με την άλλη φορά. Θα πω και εγώ. Πάλι Πίκατσου. Δείξε μας με το δάχτυλο, μπορεί να μην ξέρεις, αλλά Αλλά αυτό θα πω. Τι είναι αυτό. εγώ θα ξαναπώ, θα πω τώρα ότι θα έχει το Belly Bot. Οκ. Αν και σε μια Master Ball Ναι. αξίζει να είναι και Ένα Pikachu. ένα λάπρας. Ένα Πίκατσου. Τι θα είναι? Πίκατσου. Ένα τατσουγκίρι που έλεγα πριν. Όντως. Παιδιά, το αυτό το τσουγκίρι. Pokemon είναι δράκος. Μα δεν το βλέπεις ότι είναι δράκος. Βεβαίως. Την τζιγλίτσα τη θέλει κανείς? Λοιπόν, Πάντως, οι μπάλες για διακόσμηση, ό,τι καλύτερο. δεν το λες snack. Δεν το λες να και ισχύει. Να δούμε και το τατσουγκίρι. Να το είναι ένα Pokemon sushi. Με το ριζάκι του από κάτω. Έτοιμο. Δεν μπορώ. Αξίζει ένα τατσουγκίρι στη Master Ball. Φυσικά. Που Ειδικά είναι άμα- δράκος και θρυλικό Pokemon. Θρυλικό Pokemon δεν είναι, το βρίσκεις πολύ εύκολα, αλλά. Λίγα. Λοιπόν, με τις μπάλες μας, τα αυτοκόλλητα. Ναι. Και τα αυτοκόλλητα. Λέγε. Ναι, Καμία σχέση με το άλλο. το άλλο Ξέρεις. νομίζω αξίζει περισσότερο. Ναι. Είχε να πιούμε, είχε να φάμε, είχε να κάνουμε ένα Να πιούμε challenge. ρε τη σώσου του κοτοπουλού. Μα κοροϊδεύεις. Είχε να πιούμε. Δεν ήπιαμε. Τι, το ζουμί Τη της γρανίτα. Νικλάς. Τη γρανίτα. Α, ναι, στο μέλλον θα γίνει γιατί το έχουμε βάλει κατάψυξη. Είχε την γρανίτα. Λοιπόν, μην ξεχάσετε να κάνετε like, share και subscribe, γιατί υπάρχει μια περίπτωση να ξανανεβάσω βίντεο. Τώρα, πότε έπρεπε ήδη να έχει ανέβει ένα που δεν το έχω μοντάρει. Άρα σημαίνει ότι θα ανέβει άμεσα επόμενο βίντεο και το έχεις ήδη στο μοντάζ. Bye!